Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το δελτίο ειδήσεων του One Channel στη νοηματική γλώσσα. Στην πρωτεύουσα του Κατάρ μεταφέρθηκε η σωρός του ηγέτη της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, που ετάφη υπό δρακόντια μέτρα ασφαλείας και χιλιάδες κόσμου να δίνει βροντερό παρόν. Εν τω μεταξύ, μετά από παύσεις 48 ώρων, η φιλοϊρανική οργάνωση Χεσμπολάχ εξαπέλυσε μπαράζ ρουκετών εναντίον του Βόρειου Ισραήλ, με τον ηγέτη της Χασάν Αστράλια να ανακοινώνει νέα φάση στον πόλεμο με το Τελαβίβ. Την ανησυχία του για την κλιμάκωση στη Μέση Ανατολή εξέφρασε ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν. Η σωρός του ηγέτη της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, φτάνει στο Κατάρ. Ο Χαλέντ Μασάλ, ο Χαλίλ Αλχάγια και άλλα υψηλόβαθμα στελέχη της Χαμάς την παραλαμβάνουν από το αεροδρόμιο της Ντόχας. Με μια αυτοκινητοπομπή δεκάδων οχημάτων μεταφέρθηκε στο σπίτι του. Η σύζυγος του ηγέτη της Χαμάς και άλλα μέλη της οικογένειάς του κλαίνε πάνω από το φέρετρό του. Ο προκάτοχος του Χανίγια Μασάλ και μέλη της Χαμάς προσεύχονται πάνω από τη σωρό του. Αργότερα θα μεταφερθεί στο τζαμί του ημάμι Μοχάμαντ Μπιν Άμπντελ Ουάχαμπ, το μεγαλύτερο στην Ντόχα. Θα ταφεί σε νεκροταφείο στην πόλη Λουσάιλ, βόρεια της πρωτεύουσας του Κατάρ. Χθες ο ηγέτης της Χεσμπολά, Χασάν Νασράλα, προανήγγειλε νέα φάση στον πόλεμο εναντίον του Ισραήλ. هذا بالنسبة لنا هلا لكل اللي عم بيناقشونا بالعالم وعم يتصلوا وعم يحكوا ومشاكل When Hezbollah leader Hassan Nasrallah talks about a real response, what this means is that Hezbollah could target military or political personalities, for example, or a group of soldiers or commanders or strategic facilities. Το βράδυ η Χεσμπολάχ εκτόξευσε δεκάδες ρουκέτες εναντίον του Βόρειου Ισραήλ. Όμως, σύμφωνα με Ισραηλινά μέσα, αναχαιτίστηκαν από το σύστημα αντιαεροπορικής άμυνας Iron Dome. All these going to coordinate or each one will seek revenge on its own. That is the question today. Ο πρόεδρος της Τουρκίας, Ταγίπ Ερντογάν, κήρυξε ημέρα εθνικού πένθους για τον θάνατο του Χανίγια. Η χώρα μπλόκαρε την πρόσβαση στο Instagram γιατί ισχυρίζονται ότι η πλατφόρμα έχει αποκλείσει τις συλληπιτήριες αντιδράσεις για τη δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς. Δύο μέρες μετά τη δολοφονία του Χανίγια, άγνωστος παραμένει ο τρόπος με τον οποίο έχασε τη ζωή του. Σύμφωνα με τους New York Times, ο ηγέτης της Χαμάς σκοτώθηκε από εκρηκτικό μηχανισμό, ο οποίος είχε τοποθετηθεί στο κτίριο δύο μήνες νωρίτερα και ενεργοποιήθηκε από απόσταση. Εν τω μεταξύ, ειδικό σε θέματα Μέσης Ανατολής, λέει πως το Τελαβίβ βρήκε την τοποθεσία του μέσω κατασκοπευτικού λογισμικού που είχε εγκαταστήσει στο τηλέφωνό του. Μία μέρα μετά τη δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, στην Τεχεράνη, μυστήριο καλύπτει τις συνθήκες υπό τις οποίες έχασε τη ζωή του. Το Ιράν δεν έχει σχολιάσει τις αρχικές πληροφορίες ότι η επίθεση έγινε με κατευθυνόμενο πύραυλο από έδαφος τρίτης χώρας, ενώ η φωτογραφία του κτιρίου στο οποίο διέμενε το δείχνει σχεδόν άθικτο, με μόνο ένα τμήμα του να είναι καλυμμένο, ώστε να μην είναι ορατές οι συνέπειες του χτυπήματος. Νέα δεδομένα φέρνει άρθρο του New York Times που γράφουν ότι ο Χανίγια σκοτώθηκε από εκρηκτικό μηχανισμό, ο οποίος είχε τοποθετηθεί στον ξενώνα των φρουρών της Επανάστασης δύο μήνες νωρίτερα. Σύμφωνα με τις μυστικές υπηρεσίες του Ιράν και των Ηνωμένων Πολιτειών, η βόμβα ενεργοποιήθηκε από απόσταση, αναφέρει το δημοσίευμα. Την ίδια ώρα, ειδικό σε θέματα Μέσης Ανατολής, υποστηρίζει ότι το Τελαβίβ εντόπισε την τοποθεσία του Χανίγια στην Τεχεράνη με τη βοήθεια κατασκοπευτικού λογισμικού. Το Ισραήλ φέρεται να τοποθέτησε με μήνυμα εξελιγμένο λογισμικό υποκλοπής που εστάλει μέσω WhatsApp στον ηγέτη της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια. Αυτό το λογισμικό επέτρεψε στις Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες να εντοπίσουν την ακριβή θέση του μέσα στο διαμέρισμα. Ο Χανίγια δολοφονήθηκε μετά από συνομιλία που είχε με το γιο του, κατά την οποία εντοπίστηκε η τοποθεσία του. Σήμερα το Ισραήλ επιβεβαίωσε ότι σκότωσε και τον στρατιωτικό διοικητή της Χαμάς, Μοχάμεντ Ντεϊφ, σε επιχείρησή του στο Χαν Γιουνίς της Γάζας στις 13 Ιουλίου. Η Χαμάς δεν έχει επιβεβαιώσει το θάνατο του Ντεϊφ,
ο οποίος επί τρεις δεκαετίες ήταν το νούμερο ένα στις λίστες των καταζητούμενων από το Ισραήλ Παλαιστινίων. Σήμερα κυκλοφόρησε φωτογραφία του Ισραηλινού Υπουργού Άμυνας να σβήνει το όνομά του. Ο Μοχάμεντ Ντεϊβ θεωρείται ο εγκέφαλος της αιματηρής επίθεσης της 7ης Οκτωβρίου εναντίον του Ισραήλ. Ήταν μέλος της Χαμάς από τη δεκαετία του 80, με το Ισραήλ να τον κατηγορεί για σειρά βομβιστικών επιθέσεων σε στάσεις λεωφορείων, καθώς και για τη δολοφονία τριών Ισραηλινών στρατιωτών. Συμμετείχε στην κατασκευή των τούνελ κάτω από τη Γάζα και διεύθυνε τις επιχειρήσεις της Χαμάς κάτω από τη γη. Μετά την εξόντωση του πολιτικού και του στρατιωτικού της διοικητή, η Χαμάς βρίσκεται ακέφαλη, με τα σενάρια να θέλουν τον άλλοτε ηγέτη της, Χαλέντ Μασάλ, να αναλαμβάνει και πάλι τα ηνία. Ο Μασάλ περιγράφεται ως έμπειρος πολιτικά και χαρισματικός, ενώ διατηρεί πολύ καλές σχέσεις με την Τουρκία και το Κατάρ, όπου μένει εδώ και χρόνια. Άλλο όνομα που κυκλοφορεί είναι του Χαλίλ Αλχάγια, που σήμερα είναι το νούμερο 2 στο πολιτικό γραφείο της Χαμάς, έχει τη στήριξη του ηγέτη της στη Γάζα, Γιαχία Σινουάρ, και είναι ένθερμος υποστηρικτής του ένοπλου αγώνα. Με αμύωτο ρυθμό συνεχίζεται η έξοδος για τους αδειούχους εν ώψη του πρώτου Σαββατοκύριακου του Αυγούστου. Ήδη από νωρίς το πρωί η κίνηση προς το λιμάνι είναι αυξημένη, ενώ τα πλοία που φεύγουν για Κυκλάδες και Δωδεκάνησα σαλπάρουν με υψηλές πληρότητες. Το αδιαχώρητο επικρατεί από το πρωί στο λιμάνι του Πειραιά. Εκατοντάδες ταξιδιώτες αναχωρούν για τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Πάρα. Πόσες μέρες? 7. Νάξο. Πόσες μέρες? 4. Ασάμο. Πόσες μέρες? 6. Παρά τις αυξημένες τιμές των εισιτηρίων, τα πλοία αναχωρούν με πληρότητα που αγγίζει το 100%. Οι τιμές των εισιτηρίων? Εντάξει, τσιμπημένες λίγο, αλλά εντάξει. Ακριβά, ήταν ακριβά. Την τιμητική τους έχουν τα νησιά των Κυκλάδων που αποτελούν την πρώτη επιλογή των νέων για τις διακοπές τους. Πόσες μέρες? 5. Για πάρα. Πόσες μέρες? Κάπου 6-7. 5 μέρες ή 6. 4 βράδια, 5 μέρες. Αρκετοί πάντως αναγκάστηκαν να περιορίσουν τις ημέρες διαμονής για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στα έξοδα. Θα ήθελα πιο πολύ, αλήθεια είναι, να πάω οικογενειακές διακοπές. Οικογενειακές διακοπές, μια τετραμελής οικογένεια, έχει πάει πολύ ακριβά πλέον. Το Σαββατοκύριακο, κίνηση στα λιμάνια της χώρας θα κορυφωθεί, καθώς θα αναχωρήσουν για τα νησιά του Αιγαίου οι αδειούχοι του Αυγούστου. Στο σημείο αυτό το δελτίο μας στη νοηματική γλώσσα ολοκληρώθηκε. Κυρίες και κύριοι, να έχετε ένα καλό απόγευμα. Γεια σας.